παιδιά και Mr. Γιόλο εδώ πέρα. Αυτό είναι το κανάλι μου και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition. Περιμένουμε να φορτώσει λιγάκι και αρχίζουμε. Αυτό είναι ένα δικό μου σερβερ που το έχω φτιάξει εγώ. Εδώ πέρα. Τώρα φτιάχνω νέο σπίτι. Όλο αυτό εγώ το έχω φτιάξει. Μισό. Είναι ένα ολόκληρο χωριό. Εδώ είναι στάβλος. Πάλι αυτό είναι ένα στάβλος. Αλλά εντάξει, αυτό είναι ένα κοτέτσι που μια γάτα μου φαγεί όλες τις κότες. Αυτό, sorry. Αυτό είναι ο στάβλος. Τώρα έχω βάλει chest. Δεν έχω τίποτα στα chest. Πήρα αρκετό καιρό να φτιάξω το στάβλο. Ήταν αρκετά δύσκολος. Αλλά έχω άλογα. Έχω βάλει νερό σανό. Έχω πολύ καλό. Όλες αυτές τις πόρτες που βλέπετε είναι άλογα. Τώρα εδώ έχω βάλει λουλούδια. Εδώ έχω φτιάξει αυτήν εδώ την βλακεία που δεν την πέτυχα καθόλου. Εδώ είχα κοτέτσι, αλλά μια γάτα μου τις έβαγε τις κότες. Οπότε πάμε να βάλουμε άλλες. Sorry. Παρακολουθεί. Οκ. Κάνει να μην έρθει καμιά γάτα. Αυτό το σπίτι... Μισό λεπτάκι. Αυτό το σπίτι... Πρώτα έφτιαξα το στάβλο. Μετά έφτιαξα αυτό. Αυτό εδώ. Δεν τα πήγα και πολύ καλά, αλλά εντάξει. Δεν είμαι και τόσο καλός χτίστης ώστε να είστε. Τίποτα στα chest, άμα θέλει να δείτε, τίποτα. Όπα. Έχω κάποια άχρηστα πράγματα. Να τα βάλω όλα. Μισό λεπτάκι. Ορίστε. Ορίστε. Να τα βάλω όλα. Ωραία. Το ξέρω. Δεν πιστεύω ότι έχω τόσα χρήστα πράγματα εδώ πέρα. Χριστός και Παναγία. Λοιπόν. Είναι βράδυ κιόλας. Για ύπνο. Και τώρα περιμένουμε να γίνει πάλι μέρα. Ωραία. Κατεβαίνουμε κάτω για να σας δείξω και τα άλλα πράγματα. Όσοι δεν με πιστεύετε βασικά, δεν τα έχω κάνει εγώ. Παίζω creative. Δεν έχω ούτε μια βοήθεια. Creeper. Hello. Να σκοτώσουμε το creeper. Μ' αρέσει να το σκοτώνω. Ειδικά στο survival. Ωραία. Αυτά θα γίνουν μόνο από τους πράσινα.
Αυτό το έφτιαξα εγώ χτες, πράγματι μου πήρε πάρα πολύ δουλειά και ήταν λίγο δύσκολο. Δεν έχω φτιάξει αυτό εδώ. Το έχω κάνει σκατέρα, αλλά δεν πειράζει. Υγεία πάνω. Αυτό το σπίτι το έφτιαξα εγώ χτες, πριν να κάνω το βίντεο. Έφτιαξα ένα σπίτι, ό,τι να είναι. Εντάξει, είναι λίγο ωραίο. Δεν έχω βάλει καναπέ. Αυτό εδώ υποτίθεται είναι τηλεόραση. Έχω βάλει φούρνο. Το πλακίες. Στα chest τίποτα, κρεβάτια. Λοιπόν, βεράτα. Έχω βάλει φώτα. Είναι ψηλά, ναι, το παραδέχομαι. Αλλά έχω φτιάξει και ένα άλλο σπίτι. Είναι σαν αυτό ίδιο. Ίδιο. Δεν το λέμε ίδιο. Αλλά είναι. Πάμε από το. Ορίστε. Αυτό εδώ, αυτό το πίνακα μου αρέσει πάρα πολύ. Τι μπορώ να βάλω. Ωραία. Συνεχίζουμε. Και αυτό το σπίτι μου αρέσει. Ήθελα να βάλω εδώ λάβα. Αλλά 4 φορές μου κάηκε όλο το σπίτι και λέω ας το καλύτερα. Εδώ τον πίνακα το μεγάλο. Κρεβάτι. Και να δούμε εδώ τι μπορώ να πάρω. Αξίνα. Τέλος πάντων. Μπορώ να πάρω και από εκεί που τα παίρνω όλα, αλλά βαριέμαι. Λέω ας το καλύτερα. Και πάμε εδώ πέρα. Και αυτό εγώ το έχω φτιάξει. Σκυλί. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και αν σας άρεσε κάντε ένα like ή ένα subscribe. Γεια σας.